Γεια σας ρε κοπέλια. Ούλα καλά. Τέλος πάντων, σήμερα να δούμε τους Κυπραίους στις καφετέριες. Κυπραίος. Καρσόνα, έλα δά. Φέρ μας κι ο μένιο σε παρακάτω. Να μου να φάμε ρε μαλακά, έπαιζε τα αρφάλι μου. Έναν κεφαλάκι, μακαρούνια. Θέλω και καμιά σεφταλιά, κανέναν κοτόπουλο σουλάκι. Άντε πέ της μητσάς να έρθει που ποτά. Έλα δά να παραγγείλουμε κορού. Το λοιπόν, θέλουμε ένα μακαρούνια, ένα κεφαλάκι, πιο κοτόπουλο σουβλάκι, πιο σεφταλιές και πιο μπύρες. Και ναι, κορού, να μας βάλει και το Αποέλ Ανόρθωση σε παρακάτω. Αν τα μπουκιά όλων κάνουν ρε σου εκεί μέσα γάμο το. Καιρώνουμε τους για να παρπατούν μες στο γήπεδο. Αποέλ και μαλακίες γάμο. Γιατί ανόρθωση πάει πίσω ρε βέλε. Δεν πολλά λες όλα, ναι, Ανόρθωση είναι ομαδάρα. Εντάξει, τελευταία έμπαμε πολλά καλά, αλλά εντά. Ρε, ΑΕΛ φέτος έχουμε το ρε βέλε. Να μπούσετε ρε 40 χρόνια πιάτε αγκούρκα που πιάτε, όχι να μου πιάτε φέτος που είναι το πρωτάθλημα. Τώρα φέτος να δεις. Να δω. Τέλος πάντων ρε κοπέλια, τούτοι είναι typical Κυπρέοι μες στο YouTube. Γιατί ρε, κοινή στο τέλος γάμο το θέλουν να τους φέρει τον Μπίλιν Καρσόνα. Κορού τον Μπίλ. Τέλος πάντων, άτε, see you soon, subscribe.